Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε. Μπορείτε να νιώθετε τυχεροί διότι είστε από τους πρώτους ανθρώπους στην Ευρώπη που παρακολουθείτε αυτήν τη νέα δυναμική επαγγελματική ευκαιρία έτσι ώστε να χτίσετε την δική σας online δραστηριότητα. Σας δίνεται η δυνατότητα τόσο σε επαγγελματικό όσο και σε προσωπικό επίπεδο να βιώσετε ένα νέο ελεύθερο τρόπο ζωής. Θα σας παρουσιάσω στα επόμενα λεπτά ένα marketing plan που ίσως μέχρι σήμερα να μην έχετε ξαναδεί και επειδή καταλαβαίνω ότι η περιέργεια σας μεγάλωσε, πάμε να δούμε τι νέο φέρνει αυτή η επαγγελματική δραστηριότητα με τον iButler. Πριν προχωρήσω στις λεπτομέρειες, θα ήθελα να σας συνοψίσω τα επιχειρήματα και τους λόγους της συνεργασίας με τον iButler. Εσείς συνεργάζεστε με μια γερμανική εταιρεία. Για όσους γνωρίζουν από συνεργασίες με εταιρείες του εξωτερικού, μερικές φορές υπάρχουν προβλήματα επικοινωνίας. Με τον iButler δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Εδώ είναι όλα απλά, άμεσα και χωρίς καθυστερήσεις. Εσείς γνωρίζετε ήδη από τις live παρουσιάσεις στο ίντερνετ ότι χαρίζετε μια υπηρεσία και δεν την πουλάτε ή την νοικιάζετε ή απευθύνεστε σε συνδρομητές. Απλά προωθείτε την δωρεάν υπηρεσία του iButler, την οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν όλοι οι χρήστες του διαδικτύου και να τους υποστηρίξει στις αγορές τους. Λοιπόν, αυτή την υπηρεσία εσείς τη χαρίζετε. Στη συνέχεια θα χρειαστείτε μόνο 30 δευτερόλεπτα για να εξηγήσετε την online επαγγελματική δραστηριότητα. Δηλαδή, πόσο χρόνο θα σας πάρει να πείτε σε κάποιον ενδιαφερόμενο ότι εσείς κερδίζετε χρήματα από τις online αγορές που κάνουν οι χρήστες στο διαδικτύο? Όλα τα παραπάνω, φίλες και φίλοι, προσφέρουν εκπληκτικά πλεονεκτήματα στην επαγγελματική σας δραστηριότητα και επίσης υπάρχει μια ανεξάντλητη δεξαμενή πελατών οι οποίοι κάνουν αγορές κάθε μέρα μέσα από το διαδίκτυο, αλλά και συνανθρώπων μας οι οποίοι ψάχνουν μια καλή επαγγελματική ευκαιρία μέσω ίντερνετ. Και τέλος, το πιο σημαντικό είναι ότι η δική σας επαγγελματική δραστηριότητα δεν αφορά μόνο την ελληνική αγορά, αλλά έχει και διεθνείς προεκτάσεις. Διότι οι ηλεκτρονικές αγορές δεν κάνουν μόνο οι Έλληνες χρήστες του διαδικτύου, αλλά και οι χρήστες από όλη την Ευρώπη. Από τους ανθρώπους δεν λείπει η δύναμη, λείπει η θέληση. Είχε πει ο Βίκτορ Ουγκό και πράγματι στα σημερινά χρόνια αυτό που λείπει από τους ανθρώπους είναι η θέληση. Αλλά εσείς έχετε τη θέληση να χτίσετε τη δική σας online επαγγελματική δραστηριότητα, κερδίζοντας χρήματα από τις αγορές που κάνουν οι άνθρωποι στο ίντερνετ. Με τον iButler μπορείτε να απολαύσετε έως και 9 διαφορετικούς τρόπους εισοδήματος. Το Fast Start Bonus είναι το κλειδί της γρήγορης ανάπτυξης της δικής σας επαγγελματικής δραστηριότητας. Αμείβεστε από τον πρώτο μήνα της συνεργασίας. Το Mega Matching Bonus είναι το πιο ασυνήθιστο bonus σε αυτούς τους 9 τύπους εισοδήματος. Δεν πληρώνεστε μόνο από τα επίπεδα των ομάδων που δημιουργούνται, αλλά από κάθε ομάδα που έχει ανάπτυξη ένας συνεταίρος σας. Μια τέτοια ομάδα μπορεί να αποτελείται από εκατοντάδες συνεταίρους. Λαμβάνετε αυτή την προμήθεια μέχρι και 10 επίπεδα χαμηλότερα από το δικό σας. Επιπλέον, εάν έχετε τα κατάλληλα επαγγελματικά προσόντα όπως δεξιότητες, ικανότητες, διακρίσεις, μπορείτε να πετύχετε την επιδότηση από την εταιρεία ενός αυτοκινήτου και 5.000 ευρώ μηνιαίως, ενώ συμμετέχετε στα κέρδη από όλους τους πελάτες χρήστες του διαδικτύου που κάνουν αγορές. Πιο αναλυτικά θα σας παρουσιάσω σε επόμενες διαφάνειες. Ο iButler προσφέρει σε εσάς 3 εκδοχές απόκτησης των εμπορικών δικαιωμάτων για να ξεκινήσετε την δική σας online επαγγελματική δραστηριότητα. Η εκδοχή Lite κοστίζει 100 ευρώ. Πληρώνετε αυτό το ποσό μόνο μία φορά και αποκτάτε 25 πόντους. Με αυτήν τη συνεργασία μπορείτε να ξεκινήσετε αμέσως να έχετε οικονομικό όφελος. Αποκτάτε πρόσβαση στην επαγγελματική σας ιστοσελίδα, όπου εκεί βρίσκεται το marketing εργαλείο και δικαίωμα να διανέμετε σε άλλους χρήστες πελάτες τον iButler έτσι ώστε να κερδίζετε χρήματα από κάθε αγορά που κάνουν αυτοί οι χρήστες στο ίντερνετ. Η εκδοχή Business κοστίζει 250 ευρώ. Πληρώνετε αυτό το ποσό μόνο μία φορά και αποκτάτε 100 πόντους. Προσφέρει ένα υψηλό ποσοστό προμηθειών. Με αυτήν την εκδοχή αποκτάτε μια ολοκληρωμένη ιστοσελίδα, όπου εκεί είναι το marketing εργαλείο, μέσα από το οποίο μπορείτε να διαδώσετε τον iButler με διαφημιστικά link, μηνύματα και banner. Επίσης, λαμβάνετε το 50% των προμηθειών του Best Price. Ως συνεταίρος premium αξίας 750 ευρώ πληρώνετε αυτό το ποσό μόνο μία φορά και αποκτάτε 300 πόντους στο σύστημα αξιολόγησης της εταιρείας. Έτσι έχετε από την αρχή όλα τα πλεονεκτήματα αυτού του καταπληκτικού εμπορικού σχεδίου με το μεγαλύτερο δυνατό οικονομικό όφελος και ένα εκτεταμένο marketing εργαλείο για τη μέγιστη επιτυχία. Επίσης,
Λαμβάνετε το 100% των προμηθειών που προκύπτουν από τις αγορές του Best Price. Να επισημάνω αναφέροντας ένα παράδειγμα ότι εάν έχετε αποκτήσει εμπορικά δικαιώματα light αξίας 100 ευρώ, οποιαδήποτε στιγμή μπορείτε να αναβαθμίσετε την αγορά αυτών των δικαιωμάτων πληρώνοντας μόνο τη διαφορά σε σχέση με την επόμενη εκδοχή. Δηλαδή θα πληρώσετε μόνο 150 ευρώ για την επόμενη αναβάθμιση σε business και έτσι αποκτάτε πρόσβαση σε μεγαλύτερες προμήθειες. Και οι τρεις εκδοχές απόκτησης εμπορικών δικαιωμάτων έχουν ένα μηνιαίο πάγιο affiliate υπηρεσιών 19 ευρώ. Αυτή είναι η μοναδική υποχρέωσή σας απέναντι στην εταιρεία. Σε περίπτωση που δικαιούστε προμήθειες μεγαλύτερες των 19 ευρώ, η εταιρεία θα παρακρατεί το ποσό αυτό, οπότε δεν θα χρειάζεται να πληρώνετε άλλο πια το μηνιαίο πάγιο affiliate υπηρεσιών. Σας ενημερώνω ότι ένα μέρος του ποσού αυτού πηγαίνει στην υποστήριξη, στην ανάπτυξη και εξέλιξη του iButler και ένα άλλο ως μπόνους στο δίκτυο διανομής των συνεταίρων. Στις τιμές που αναφέρονται δεν συμπεριλαμβάνεται 19% ΦΠΑ. Εδώ βλέπετε τα επίπεδα καριέρας. Εσείς ξεκινάτε από το επίπεδο χαλκός και οδηγείστε σε σημαντικές θέσεις κλειδιά όπως η πλατίνα, όπου εκεί αρχίζει το Mega Matching Bonus, και το επίπεδο 3 φορές πλατίνα, όπου αποκτάτε ένα εταιρικό αυτοκίνητο. Η υψηλότερη θέση είναι το μαύρο διαμάντι, ενώ εσείς είστε ήδη μέλος στο ΔΣ της εταιρείας. Πολύ γρήγορα μπορείτε να προαχθείτε στα παραπάνω επίπεδα καριέρας με την προϋπόθεση ότι εσείς θέλετε πραγματικά να αποκτήσετε την οικονομική σας ανεξαρτησία αξιοποιώντας το ίντερνετ. Εδώ βλέπετε το μπόνους ομάδας. Το μπόνους ομάδας υπολογίζεται με τους ονομαζόμενους κύκλους. Ο ένας κύκλος αξίζει 25 ευρώ και για αυτόν τον σκοπό απαιτούνται 100 πόντι δεξιά και άλλοι 100 αριστερά. Με κάθε αγορά εμπορικών δικαιωμάτων και την πληρωμή του μηνιαίου παγίου affiliate υπηρεσιών δημιουργούνται πόντι. Στο παραπάνω παράδειγμα, ας πούμε ότι έχετε έναν premium συνέτερο δεξιά και έναν αριστερά. Αυτό σε αναλογία πόντων σας δίνει 300 πόντους δεξιά και 300 αριστερά. Δηλαδή έχουν δημιουργηθεί 3 κύκλοι και μπορείτε να λάβετε το ποσό των 75 ευρώ. Ο κανόνας αυτός λειτουργεί σε άπειρο βάθος. Όλοι οι πόντοι της ομάδας σας προσμετρώνται και υπολογίζονται. Έχετε δικαίωμα στις προμήθειες εάν κάθε φορά εσείς έχετε έναν ενεργό συνέτερο δεξιά και έναν αριστερά. Ενεργός συνέτερος είναι αυτός που καταβάλει το μηνιαίο πάγιο affiliate υπηρεσιών. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε ένα παράδειγμα υπολογισμού για ενεργό συνέτερο premium. Έχετε συγκεντρώσει στην αριστερή μεριά 900 πόντους με 3 ενεργούς συνέτερους και το ίδιο έχει συμβεί στη δεξιά μεριά. Για αυτήν την ισορροπία θα λάβετε χρηματικό ποσό 225 ευρώ. Το αξιοσημείωτο είναι η αλληλοεπικάλυψη. Δηλαδή μπορείτε να τοποθετήσετε στην ομάδα σας έναν νέο συνέτερο στη θέση που εσείς επιθυμείτε. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούν και τα ενεργά μέλη που βρίσκονται ήδη στην ομάδα σας να λαμβάνουν προμήθειες από το νέο μέλος που εσείς προσθέσατε χωρίς να είναι δική τους επαφή. Ας δούμε πόσο δυναμικά αναπτύσσεται η ομάδα σας. Για 30 κύκλους θα πρέπει να έχετε 3.000 πόντους αριστερά και 3.000 πόντους δεξιά. Αυτό αντιστοιχεί για παράδειγμα στην αριστερή μεριά να βρίσκονται 8 συνέτεροι premium και 6 συνέτεροι business. Αυτή η αναλογία πρέπει να είναι η ίδια και στη δεξιά μεριά. Ανεξαρτήτως σε ποια θέση βρίσκονται αυτοί οι συνέτεροι, έχετε κερδίσει περίπου 750 ευρώ και προσθέστε ένα πιθανό πριμ για τη γρήγορη έναρξη της δικής σας online επαγγελματικής δραστηριότητας. Για 60 υπολογισμένους κύκλους θα λάβετε αμοιβή περίπου 1.500 ευρώ και ένα έξτρα μπόνους της τάξης των 5.000 ευρώ. Για αυτόν τον σκοπό θα χρειαστείτε 20 συνέτερους premium αριστερά και δεξιά. Προσθέστε σε αυτό το μπόνους ομάδας που σας περιέγραψα προηγουμένως τις επιπλέον πιθανές προμήθειες από την γρήγορη έναρξη της δικής σας online επαγγελματικής δραστηριότητας και ενδεχομένως να δικαιούστε και αμοιβές από το Mega Matching Bonus. Μόνο λοιπόν με περίπου 85 premium συνέτερους αριστερά και δεξιά μπορείτε με τον iButler να αμοιφθείτε με χρηματικό ποσό περίπου 50.000 ευρώ. Το μεγάλο αστέρι του iButler είναι το Mega Matching Bonus. Εσείς αμείβεστε με αυτό από το επίπεδο καριέρας πλατίνα. Εδώ δεν μιλάμε για αμοιβές μόνο από τα επίπεδα που δημιουργούνται, αλλά προμήθειες από όλη την ομάδα που έχει δημιουργήσει ένας δικός σας συνέτερος.
Στο παράδειγμα που σας δείχνω, είστε εσείς στη θέση καριέρας πλατίνα ή μεγαλύτερη από αυτήν και θα λάβετε προμήθεια από την πρώτη ομάδα του συνεταίρου σας. Βλέπετε με χρώμα πράσινο. Έχετε 15% από κάθε συνέτερο των διανεμημένων μπόνους ομάδας. Αυτό σημαίνει ότι αν ένας συνέτερος έχει κερδίσει 100 ευρώ μπόνους ομάδας, εσείς θα λάβετε 15. Εάν ο συγκεκριμένος έχει λάβει 1000 ευρώ, εσείς θα λάβετε 150 ευρώ και ούτω καθεξής. Αυτό συνεχίζεται μέχρι κάποιος άλλος συνέτερος από αυτήν την ομάδα να φτάσει στη θέση πλατίνα ή υψηλότερη. Τότε έχει σχηματιστεί η δεύτερη ομάδα. Βλέπε με χρώμα μπλε. Από αυτή θα λάβετε το 10%. Αυτή η ανάπτυξη συνεχίζεται μέχρι να σχηματιστούν 10 ομάδες. Το Mega Matching Bonus, φίλες και φίλοι, είναι για εσάς μια συνεχή και μόνιμη πηγή εισοδήματος. Εντάξτε στην ομάδα σας συνέτερους με εμπορικά δικαιώματα premium. Έχετε απίστευτα μεγάλες οικονομικές απολαβές. Δείτε ακόμη ένα παράδειγμα υπολογισμού και ανάπτυξης της δικής σας online επαγγελματικής δραστηριότητας. Ας υποθέσουμε ότι την πρώτη εβδομάδα έχετε εντάξει στους δύο πρώτους συνέτερους. Θα αμοιφθείτε αμέσως για αυτή τη γρήγορη έναρξη με το ποσό των 255 ευρώ. Τη δεύτερη εβδομάδα θα υποστηρίξετε αυτούς τους δύο νέους συνέτερους σας να δημιουργήσουν και εκείνη τη δική τους επαγγελματική ομάδα, εντάσσοντας ο καθένας τους από δύο συνέτερους. Ενώ την ίδια χρονική περίοδο εσείς έχετε τοποθετήσει στην ομάδα σας άλλον έναν συνέτερο και θα εισπράξετε ένα ποσό των 240 ευρώ. Την τρίτη εβδομάδα δεν διαθέσατε πολύ χρόνο και εντάξατε μόνο έναν συνέτερο, αλλά τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας συνεχίζουν να αυξάνονται και μετά από την περίοδο 5 εβδομάδων έχετε ένα δίκτυο συνέτερων και διανομής του iButler που αριθμεί 84 ανθρώπους. Έχετε αποκτήσει ένα εισόδημα που ξεπερνάει τις 8.000 ευρώ και το πιθανότερο είναι να έχετε επιπλέον οικονομικές απολαβές από το Mega Matching Bonus, το μηνιαίο bonus συνέτερων και ένα εταιρικό αυτοκίνητο. Αναρριχηθείτε στην ιεραρχία και με τη βοήθεια του iButler αποκτήστε εκτός από το πρόγραμμα των προμηθειών έξτρα πριν που φτάνει μέχρι και το 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Εδώ εκπληρώνονται πλήρως όλες οι επιθυμίες σας για να είστε οικονομικά ανεξάρτητος, αξιοποιώντας μια υπηρεσία του διαδικτύου και την ανάγκη των ανθρώπων για φθηνές αγορές. Έχετε συμμετοχή στα κέρδη όχι μόνο από την χώρα σας, αλλά και από τις διεθνείς αγορές. Εισόδημα από τις αγορές των χρηστών του iButler λαμβάνετε προμήθεια αν κάποιος χρήστης του ίντερνετ κάνει μία αγορά. Διαφημιστικά έσοδα. Κερδίζετε προμήθειες για κάθε εμφάνιση ενός διαφημιστικού μπάνερ. Κλικ και προμήθεια. Πληρώνεις από τις διαφημίσεις εάν κάποιος κατέχει τον iButler μέσω του δικού σας affiliate συνδέσμου ή κάνει κλικ στη διαφήμιση. Και κάτι ακόμη. Μπορούμε να μοιράσουμε σε όλους τους χρήστες εντός του iButler τη δική σας διαφήμιση, έτσι ώστε να προωθήσετε την ιστοσελίδα σας ή τα προϊόντα σας, με αποτέλεσμα να κερδίζετε χρήματα από κάθε διαφήμιση ή αγορά των προϊόντων αυτών που πουλάτε κάποιοι από εσάς στο διαδίκτυο. Όπως βλέπετε, έχουμε βελτιστοποιήσει όλα τα έσοδα για τη δική σας οικονομική ανεξαρτησία, αξιοποιώντας το διαδίκτυο, τις απεριόριστες δυνατότητές του με το μεγαλύτερο πρόσθετο add-on, όχι μόνο στους υπολογιστές, αλλά και στα κινητά τηλέφωνα, και αυτός δεν είναι άλλος από τον iButler. Είναι εύκολος, είναι λογικός και είναι επικερδής. Αυτός είναι ο iButler. Θα σας πω τα επόμενα βήματα. Μιλήστε με τον άνθρωπο που σας ενημέρωσε ή σας έστειλε να παρακολουθήσετε αυτή την παρουσίαση. Αυτός θα σας βοηθήσει να αποκτήσετε εμπορικά δικαιώματα και να σας λύσει κάθε απορία. Ξεκινήστε σήμερα τη δική σας online επαγγελματική δραστηριότητα και κερδίστε χρήματα από τις αγορές που κάνουν οι χρήστες στο ίντερνετ. Αρχίστε να μοιράζετε και εσείς ο ίδιος αυτήν την ενημέρωση σε όλους τους ανθρώπους σας. Να τους προσκαλείτε σε live webinar και μια μέρα θα σας ευγνωμονούν για αυτήν την παρότρινση. Αξιοποιήστε επαγγελματικά αυτήν τη μοναδική ευκαιρία. Να είστε εκεί όταν κάτι πραγματικά μεγάλο δημιουργείτε, διότι οι δυνατότητες του ίντερνετ είναι τεράστιες και είναι ώρα να τις αξιοποιήσετε προς όφελός σας, χωρίς να πουλάτε κάποιο προϊόν, αλλά να αφήσετε τους χρήστες του διαδικτύου να κάνουν αυτό που κάνουν κάθε μέρα. Να αγοράζουν ή να ψάχνουν για προϊόντα, έχοντας όμως τον καλύτερο σύμβουλο αγορών με το δικό σας affiliate σύνδεσμο του iButler.
να έχετε ανοιχτή την καρδιά και τη σκέψη σας. Υπάρχει μια ανεξάντλητη δυναμική των ανθρώπων που αγαπούν και ζητούν την ελευθερία τους και ο Άι Μπάτλερ προορίζεται να τους εμπνεύσει και να κάνει χιλιάδες ανθρώπους ευτυχισμένους. Οπότε η οικονομική επιτυχία είναι ένα φυσικό επακόλουθο. Ο Άι Μπάτλερ, η ομάδα του, αλλά και εγώ προσωπικά σας εύχομαι καλή αρχή της δικής σας online επαγγελματικής δραστηριότητας.